Πάμε στο δεύτερο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα παίξουμε ό,τι πίστα γουστάρετε. Ό,τι τέτοιο γουστάρετε. Θα φτιάξουμε ένα κόσμο, δηλαδή τώρα να σας πω την αλήθεια, που ό,τι γουστάρετε θα έχει μέσα. Όχι να σε φάση. Ό,τι γουστάρετε θα έχει μέσα. Απλώς μου γράφετε στα σχόλια τι έχετε και θα μου το κάνω στο επόμενο βίντεο. Αυτό τι είναι, USM. Ωραία. Τώρα, μέχρι να περάσω σε αυτό, το ξέρω γιατί φωνάζω, γιατί με φωνάξα. Ναι, το ξέρω, η ώρα. Το ξέρω ότι είναι 23:11. Δεν πειράζει ρε φίλε, απομονωμέ. Ωραία. Θα παίξουμε live board. Και θα αλλάξουμε το skin, θα το κάνουμε σαν το NET 303. Βεβαίως. Θα γίνουμε το NET 303 όπως πάντα. Ο Steve, καλώς. Αν θα γίνουμε το Warden. Δεν ξέρω τι πρέπει να γίνει. Δεν θα χρησιμοποιώ αυτά. Δεν χρησιμοποιώ κάποια skins. Κάτσε να το διαγράψω λίγο για να μην πιάνω το χώρο. Όχι, λέω να γίνει με την εμφάνιση που έχω αρχίσει, που είχα αρχίσει το κανάλι μου στο άλλο το... Τι έκανα τώρα, είμαι πολύ ηλίθιος. Στο άλλο το κανάλι, το πρώτο που είχα στο τάμπλετ. Στο πρώτο βίντεο του καναλιού θα σας το έλεγε, άμα το έχετε δει. Και άμα ασχολείστε με αυτό το κανάλι. Άμα το βλέπετε να ξέρετε, το Andreas 5715 αυτό είναι. Τι παίζεις? Ναι. Minecraft. Ναι. Σε ποια πίστα? Θα πω τώρα CubeCraft. Όχι CubeCraft, τι λέω. Μπες στο σερβερ. Τι λες τώρα ρε φίλε. Μπες στο σερβερ που πήγα εγώ. Άλλο δύο δεν θα έχω, αυτό θα Αυτό κάνω. που παίζαμε. Ναι, αυτό θα κάνω, ναι. Άλλο δύο δεν θα έχω, αυτό. Εσύ. Εγώ είμαι μόνος παίκτης που παίζει. Θέλεις παίξω. Σίγουρα είσαι ο μόνος παίκτης που παίζει. Έλα εδώ να Από δεις. τους φίλους μου εννοώ. Από τους φίλους. Από τους... Ακούστε λίγο τη μουσική όσο εγώ μαλώνω. Δυναμώνω. Ό,τι τώρα. Έχεις πιο πολλούς φίλους. Ναι, δεν έχω και πάρα πολλούς. Εσύ. 8 φίλους. 66 δεν είναι online. Και άλλοι τόσοι είναι online. Και συνεχίζουμε τώρα εδώ πέρα. Το πρώτο σχόλιο θα το... και θα το πληρώσω. Απλώς μου λέτε τη πίστα στο πώς το λένε, απλώς μου λέτε τη πίστα στα σχόλια και όποιος είναι ο πρώτος και κάνω κλήρωση θα βγάζετε έναν αριθμό μέχρι το 10. Ακούστε προσεκτικά, θα είναι αριθμοί από το 1 μέχρι το 100 το πολύ, γιατί δεν πρόκειται να φτάσω 100 προβολές ούτε στα 1 εκατομμύριο. Και άμα το καταφέρω, δεν ξέρω τι είναι. Γιατί δεν έχει Wi-Fi. Ναι. Και συνεχίζουμε. Άμα και το καρβάκι θα κάνετε έναν αριθμό, βλέπετε όλα τα σχόλια και μετά θα πάρετε ένα αριθμό. Θα γράφετε και όνομα. Όχι όλο το όνομα, μόνο το όνομα. Αυτό που σας φωνάζω. Ναι, το ξέρω, δεν ξέρω πώς θα κάνω. Οκ. Αυτό ήτανε. Και τώρα εμείς είπαμε θα παίξουμε τέτοιο. Θα παίξουμε live board. Θα παίξουμε live board. Ναι. Θα παίξουμε live board. Σε αξιόμητα αυτή κατάσταση. Θα παίξουμε live board. Xiaomi 14 SM. Δεν μπορώ εσύ. Άμα το βλέπετε σας παρακαλώ, κάντε ένα subscribe. Άμα θέλετε. Άμα δεν θέλετε απλά μην το κάνετε. Δικό σας
δικό σας. Δικαίωμά σας. Εγώ δεν κάνω σας. Αν θέλετε να κάνετε subscribe, κάντε. Αν δεν θέλετε να κάνετε like, το ίδιο. Εγώ δεν έχω πρόβλημα να κάνετε και όχι. Θα παίξουμε Bed Wars, τι να παίξουμε, και πάλι στη σχόλια για το επόμενο βίντεο. Όχι, λάθος, μην το γράψω στα σχόλια, γιατί εγώ θα κάνω εγώ μετά να διαβάζω όλα τα σχόλια. Τι να παίξουμε, solo, idus, fortus. Ντους θα παίξουμε. Μ' αρέσει το ντους. Ήρθε ώρα για parkour. Τώρα έχω το διαχειριστήριο και δεν είμαι τόσο καλός παρκουρίστας όσο νομίζετε. Μόνο όμως ένα σερβερ. Σε ποιο μπήκε, στο Cubecraft ή στο Livebot? Σε αυτό με το μπλε κρεβάτι. Ωραία. Και ήμουν μόνος μου. Μπράβο σου, και εγώ τώρα εδώ πέρα πήγα και δεν είμαι μόνος μου. Εγώ ήμουν όμως μόνος μου. Εσύ να πάεις να είσαι κυριολεκτικά μόνος σου, εγώ δεν σε πιστεύω όμως. Τα Πού είναι αλήθεια. τώρα? Εντάξει, εντάξει. Εντάξει. Spectator. Τι λέει εδώ? Τι έλεγε? Τι όνομα έχει βάλει ο τύπος, Παύλα τύπησα? Α, όχι, λάθος, εγώ το έβλεπα κάπως, τα μάτια μου είχαν συνηθίσει στις μαλακίες. Συγγνώμη και ολοκλώρωσα. Άρεσε. Και είδα κάτι που κάνει το Livebot. Τι λες τώρα, εσύ? Όλο πράγμα. Ναι ρε φιλότους τώρα. Είμαι χαρούμενος τώρα. Πάρω ένστο. Λίγο θα έξω παραπλία. Θα παίρνω τι κάνω. Ωραία, παίρνω. Τα καλύτερα λογάκια να λέω εσύ. Σίγουρα, κάθε μέρα εγώ... Μπρόντος τώρα, σε παρακαλώ τώρα. Έλα μου μένα, βγάλ' το. Βγάλ' το. Ευχαριστώ πολύ. Όλος τώρα φεύγουμε. Μπορεί να έχουμε προσφορά στο Vodafone για το Redmi Note 14C, αλλά και εγώ το έχω πάρει αυτό το κινητό, αυτό παίζω.
Αλλά ακόμα και ενίσχυση να έχω βάλει, μου κολλάει. Οπότε να μην παίρνετε τόσο φτηνά κινητά που κάνω αυτό το καιρό. Εντάξει ρε εσύ, μπορείτε να λέτε. Όντως τώρα, κινητό με 70 ευρώ, τι λες ρε φίλε. Ναι, να έχετε το θάρρος, αλλά να μην παίρνετε πράγματα που να μην ξέρετε τη σημασία τους, ενώ να μην καταλαβαίνετε ότι σας κλέβουνε αυτά ρε εσύ. Κατάλαβες. Άμα είσαι αγόρι, κατάλαβες. Άμα είσαι κορίτσι, κατάλαβες και πάλι. Ωραία, κάτι που κάνει το live bot. Τόσο απλώς πατάς στον αέρα. Στον αέρα μέσα. Όντως τώρα, τώρα κάτσε σε νερά. Θα πάρω γουλ. Μην νομίζετε ότι γκρινιάζει κάποιος, θα σου πω τώρα ποιος γκρινιάζει. Ένας σύλλογος που είναι στο δίπλα κρεβάτι. Υπάρχει κάτι? Gold, ωραία. Οκ. Όντως τώρα. Εγώ θα πάρω gold και θα φύγω. Θα κάνω κάτι τώρα αυτό. Άμα βλέπεις όσο εδώ, άμα γουστάρεις εσύ, γιατί κανείς δεν γουστάρει, το λένε πάρα πολλοί YouTubers, αλλά κανείς δεν το κάνει. Σχεδόν. Κάποιοι μπορούν να το κάνουν, γιατί κάποιοι YouTubers βάζουν πολλά βίντεο. Ναι, άμα βλέπετε τώρα στην αληθινή ζωή, θα καταλάβατε γιατί το έλεγα έτσι, το πολλά βίντεο, το είπα κάπως. Γιατί κουνούσα τα δαχτυλάκια μου. Και τώρα να με βλέπει κανένας διάσημος στο YouTube και λέει, εσύ ψεύτης είσαι, εγώ κάθε μέρα βγάζω βίντεο. Θέλω να το κάνω update. Παίρνω πιο γρήγορα. Όχι ρε, παίζω. Είδα. Όχι, άκυρο δεν με είδα. Θεό, να κάτσω εκεί πέρα στο μουρλό, να κάθομαι εκεί πέρα 10 χρόνια ρε. Δεν έχω να κάτσω εδώ πέρα στο φωτιτσιάρι. Λες και με καμία κότα. Εγώ με σηκώσει εσάς δεν είμαι κότα. Ναι, γι' αυτό και κάθομαι έτσι. Εντάξει ρε, μπορώ και άλλοι φοβούνται να μην πέσουν κάτω. Ναι, αλλά τι μου έχει πει η μάνα μου. Δεν μας ενδιαφέρει τι κάνουν οι άλλοι. Και εγώ της έχω πει και εγώ χαίστηκα, γιουπί. Ωραία, τώρα κάνουμε λίγο update και πρέπει να πάρουμε λίγο όπι. Τα μάκια. Σπαθάκι και αρμόρ. Ωραία, πάμε να πάρουμε λίγα 15 κομπτάκια. Ωραία, το κάνω λίγο update και το άλλο. Θέλω κι άλλο. Γιατί εγώ δεν είμαι κότα, μπαίνω εδώ πέρα μέσα και τα παίρνουμε όλα. Αν με σκοτώσω όμως κάτω θα αρχίσω το πέρα να βρίζω και δεν ξέρω τι θα γίνει για το βρίσκουμε όλο. Όχι! Πουτάνα μου.
και αλλού γιατί κάνω την κότα. Και δεν πάω κι αλλού. Δεν σ' ακούμπησα, δεν με ακουμπάς ρε φίλε. Είδε πέρα κάτι. Ή εγώ απλώς παραβλέπω. Ναι. Γιατί εγώ δεν μπορώ να σας ακούσω, θα κάνω όμως και μια μέρα live. Ο μαλάκας πάει στο bed. Ούστα από εδώ ρε ηλίθιε. Άντα από εκεί. Στο από εδώ ρε. Το βρήκαμε. Άδειο δεν είχες. Στο δικό μου bed να έρθεις. Στο από εδώ ρε. Να βρεις άλλον ναι. Εγώ δεν είμαι για να με σκοτώνεις. Μην νομίζεις ότι είμαι καβός. Μια χαρά βλέπω. Εγώ ζητόμουν και YouTuber. Τι λες τώρα. Πώς θα κάτσω εδώ πέρα και τώρα πώς θα ανέβω πάνω. Μόνο μια λύση μόνο. Όχι! Είσαι μαλάκας! Όχι, όχι! Όχι! Να δεις κι ο άλλος. Με το όχι, όχι, όχι. Είμαστε όλοι σήμερα με το όχι, όχι, όχι. Σπαθάκι. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Σου είπα να φύγεις από εδώ. Θα σου σκοτώσω και σένα τώρα. Τη λέξη άκυρο τη ξέρετε. Τότε άκυρο! Μπρο, ξέρεις να παίζεις CubeCraft. Αδίκητε. Άμα σου έλεγα τώρα τι έγινε σε μένα, θα σου έλεγα τώρα εγώ. Άμα τώρα σου έλεγα τι γινότανε. Μπρο, CubeCraft ξέρεις να παίζει. CubeCraft, Minimail ξέρεις να παίζεις, ούτε καν. Αυτοί πλησιάζουν απότομα. Δεν πρέπει να τους αφήσουμε να μπουν εδώ πέρα μέσα. Και εγώ είμαι έξυπνος όμως, το κάνω μέχρι έξω. Για να κάθονται να κάνουν πολλή ώρα. Και εγώ δεν είμαι χωρίς της υπόθεσης, είμαι έξυπνος της υπόθεσης. Να έρθει ένας εδώ πέρα να δείτε τι έξυπνος που είμαι. Τι σου σκότωσε. Σκότωσαν το κρεβάτι. Με σκότωσαν εμένα. Έμεινε ο άλλος μου. Τους σκότωσαν τους άλλους δυο μπλε. Το είχαν χάσει. Αν έχετε έχουν πεθάνει μοβ. Όλοι. Ναι. Ωραία. Εμένα υπάρχουν ακόμα οι μοβ. Εσύ τι χρώμα είσαι? Κόκκινος. Εγώ είμαι μοβ. Αν σας πέσαν μόλις όλα το κρεβάτι. Μοβούλη. Ίσως το μη πεις, να το πούμε με το μικρό του όνομα. Σταύρο. Είσαι το Σταυρούλη. Ο Σταυρούλης
Άμα ήταν μαζί σου τώρα, θα σου έλεγα ότι είχε πεθάνει. Ναι. Σίγουρα πρέπει να φύγω από εδώ πέρα μέσα. Ναι. Ναι. Ούστα από εδώ, Μαρή, ηλίθιε. Ούστα από εδώ, Μαρή. Μπράβο, μπράβο, Φέδωνα. Εγώ στην αρχή νόμιζα πως δεν ήξερες να παίζεις CubeCraft, αλλά το παίρνω πίσω. Περιμένω ποιος θα είναι να έρθει πρώτος. Όχι ρε φίλε, έχει αέριο πανοπλία. Όχι, είναι πολύ μαλάκας, είναι πολύ... Θα μου σπάσει το μπρέντ. Σιγά να του σκοτώσουμε το τέτοιο σπαθί. Δεν μπορώ τώρα. Τι θες? Περίμενε λίγο. Ποιος θέλει να έρθει πρώτος? Όχι, θα μου χαλάσουνε το κρεβάτι. Έρχομαι τώρα. Όχι. Γρήγορα. Μπαίνουμε ένα πάνω γρήγορα. Όχι αυτό. Τρέχα λίγο. Κολοκίνητο, τρέχα λίγο. Τρέχα. Θα με σκοτώσουνε. Η άσπρη καταραμένη. Η άσπρη καταραμένη. Ναι, μάγκες, δεν τέλειωσε το βίντεο. Ωραία, μάγκες. Δεν τέλειωσε το βίντεο ακόμα, απλώς τους προχωρήσει το έρχομαι. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Πάρα πολύ προσεκτικοί. Εγώ η κότα. Ευτυχώς που έβαλα γουλ. Άμα δεν είχα τώρα γουλ, δεν είχα πεθάνει τώρα και αυτό. Προστασία απορρίτου δεν θα έχουμε. Τι λέω τώρα θα πείτε? Το καλύτερο πράγμα στον κόσμο λέω.
Τώρα χρειάζομαι gold. Και εκείνη μέσα. Μάγκες, άμα πεθάνεις δεν είναι 20 ευρώ. Ψάχνω. Εγώ δεν είναι αυτό. Θα κάνω ποτέ τσάβες βαριστά. Τη μάμα θα με σκοτώσει. Άμα τώρα είμαι ενήλικα ζητήμα. Θα σας έδινε και αυτά μεγάλα. Όχι τώρα έτσι θα το κάνουμε. Μα αυτό το βάζω. Και λυθήκα. Γιατί το είπα τώρα. Γιατί το είπα τώρα. Έπρεπε να το πω. Μπράβο σου τώρα. Τώρα κάτσε εδώ πέρα να σπάσεις αυτό το blog γιατί είναι μαγική. Να βγάζει κι άλλο. Ωραία, εντάξει. Παίρνεις vlogs. Εδώ πέρα πως γίνεται το θέμα. Παίρνεις vlogs. Κοίτα εδώ. Παίρνεις wool. Ξύλο δεν μπορώ να πάρω. Παίρνεις wool πολύ. Όσο πέρα βγαίνεις. Πας update. Armor. Ωραία. Τώρα πας κέντρο. Κέντρο. Στα αερό στα gold. Σημαίνει ότι εμείς ζούμε. Ωραία. Το πάμε εδώ πέρα και κάνουμε χρυσούλη. Sorry κιόλας που ήρθα, Ανδρέα, έχει μείνει η κίτρινη και η μπλε. Η μπλε τελικά πέθαναν. Η κίτρινη και η μπλε έχουμε μείνει μόνο εμείς. Η κόκκινη μόνο εγώ έχω μείνει. Τους κόκκινους. Εσύ που το sorry που ήρθα, ξαναφεύγω, 6, χρειάζομαι κι άλλα. Χρειάζομαι 28. Έρχεται κάποιος. Όχι! Σκότωσέ τη! Όχι! Εγώ έχω πεθάνει εδώ και ώρα και βλέπω την κίτρινη. Ανδρέα, η μπλε. Όχι! Η μπλε, η 10 έβγαν από το παιχνίδι. Και έμειναν δύο. Πού είναι το τέτοιο, πού είναι αυτό το τάμπλετ? Τέλος πάντων, Ανδρέα, και ξέρεις τι έγινε. Οι μπλε δεν έχουν φτιάξει καθόλου το κρεβάτι. Και δεν πήγε το φασισμένο κρεβάτι να πάνε να το σπάσουν. Από τον μπλε που δεν το έχουν προστατεύσει καθόλου. Σένα, Άννα. Πού είναι η Άννα? Να δούμε. Άννα.
Πάμε εδώ πέρα. Void maps. Θέλω να πάμε σε αυτό πέρα. Σε αυτό εδώ πέρα μ' αρέσει. Ένας από τους κίτρινους που αρέσει το τσιφτετέλι στα χρυσά. Πού είναι η Άννα? Ποια Άννα με σκότωσε? Ποια Άννα με σκότωσε? Να μην της δώσω κανένα μια καλίτσα. Γιατί άμα με βλέπει τώρα θα... τίποτα ρε εσύ. Τι δεν ακολουθάς? Όχι ρε εσύ, δεν έχει μπει ακόμα. Πάμε! Έλα μπρο, είμαστε, πώς το λένε, καλοί. Ωραία, τώρα κοίτα τι θα γίνει εδώ πέρα. Παίρνουμε blocks, παίρνουμε πράγματα. Κοίτα εδώ πέρα πώς γίνεται το θέμα. Είναι πράγματα, βλέπεις εδώ. Άμα εδώ πέρα, πού είναι ο μαλάκας εδώ. Να δω. What the fuck. Παίρνεις εδώ πέρα, παίρνεις blocks. Και εδώ πέρα, πολύ μαγικό, παίρνεις blocks. Ωραία. Και πας στο τέτοιο, στο κενό, γρήγορα. Όχι στο κενό. Στη μέση, γρήγορα. Γρήγορα με το που πάρεις blocks, τρέχοντας. Πάρεις blocks, τρέχοντας. Όχι τρέχοντας. Πότε προλάβανε! Ντουπί, έπεσε κάτω στο void. Αυτό πέρα πρέπει να παίζει χρόνια, Πού είναι ο μαλάκας? Έχει κάποιον εδώ? Πού φέρω? Α, φέρω, εντάξει. Τώρα μάγκες μπορεί να κολλάει λίγο γιατί έχω καλό wifi. Εγώ πέθανα. Πέταξε ένας κίτρινος να πεθάνει. Μπράβο στον μπλε, μπράβο του. Πόρε φίλα μας. Τι κολοφωτεινότητα μου. Δεν βλέπω τίποτα. Έχασε η κίτρινη. Ξέρετε, ακριβώς δίπλα από το μπλοκ που έπρεπε να πετάξει. Ωραία μάγκες. Από ό,τι άκουσα υπάρχουν enderpearls, οπότε ξέρετε τι θα γίνει. Τώρα στο νέο σερβερ θα πάρουμε enderpearls. Δεν μπορώ άλλο να πιάνω blocks. Να παίρνω τα καλύτερα. Δεν ξέρω τι λέω. Τα καλύτερα τα μπλοκάκια. Άμα τώρα είχα υπολογιστή. Γίνε φίλε, ας τη θήκη μου ρε φίλε. Ότι έχω βγάλει από το κινητό δεν σημαίνει ότι θα μου την παίρνεις εσύ. Πώς το κατάφερα και ανέβηκα έτσι. Κάνω. Σε βάση αυτή που κάνω και καλά την παίρνει. Ναι, από το PlayStation 4 τηλεχειριστήριο έχω. Έχεις πρόβλημα? Ωραία, μπήκαμε στο ίδιο σερβερ. Ωραία, αφού μπήκαμε στο ίδιο σερβερ. Μέσα, ωραία. Και πώς γίνεται το θέμα, Και αφού ξέρεις, πάμε τρέχοντας. Τρέχα. Εγώ δεν παίρνω. Φτιάχνω μπέτ, εγώ πάω κέντρο, Δεν παίρνω γιγάντιο. Οπότε δηλαδή, άμα δηλαδή τώρα συνέχεια το περάω. Δεν παίρνω γιγάντιο. Ποιο εννοείς? Ένα λίγο. Ένα γιγάντιο σαν χωριό. Εντάξει, που ξέρω εγώ τι είναι. Μπρο, όντως τώρα, τι σε πικρό. Δεν σου φταίω, δεν ξέρω τι είναι. Χέσε με λίγο τώρα. Παίζω τώρα, περίμενε.
θες αυτό. Έχω πει αλλά εγώ τώρα λίγο. Να φτάσω τα blocks. Ωραία, μια χαρά με έφτασαν. Και τα παίρνεις με διαμάντα. Για να δω γρήγορα. Γρήγορα. Πού. Γρήγορα, εσύ πού. Αυτό εδώ, το γιγάντιο χορτίο. Α, έχεις κάνει βλακεία. Δεν σου φταίω, δεν σου φταίω καθόλου. Τρέχοντας τώρα, πάμε κέντρι. Τώρα Αντρέα πήγαινε εσύ και κάνει λίγο πιο τα πραγματάκια σου για να είσαι λίγο καλύτερος. Τι βλακεία είναι. Τι βλακεία έχω κάνει. Δεν ξέρω. Δεν πρέπει να σπάσω. Όχι. Εμένα με σκότωσαν. Γαμώ το κέρατο μου. Γαμώ το κέρατο. Γαμώ το σπίτι μου και γαμώ το... Κόκκινο. Ένας πορτοκαλί ήταν. Να μην το γαμίσω τώρα. What the fuck? What the fuck ο τύπος ρε. Βρε Άλεξ. Άλεξ online. Άλεξ online. Είσαι καλά. Πρώτον, ορίσε. Δεύτερον, πώς κάθεσαι έτσι. Και τρίτον, γιατί έχεις παθεί. Και δεύτερον, γιατί έχεις πανοπλία. Ναι, εγώ δεν έχω. Γιατί δεν έχω παραπλία. Κανείς δεν έχει, μόνο αυτή. Go. Μπρο, γιατί παίρνουμε τώρα serious πίστες ρε φίλε. Εντάξει, εγώ το πάτησα μια φορά. Άρα ρε μπρο, κάτι σπαστικό. Εντάξει, το έκανα κι εγώ. Εντάξει, δολοφόνος. Όχι, έλα τώρα. Αυτή η μόβ είναι καλύτερη ρε εσύ. Μπρο, δεν μπορώ άλλο. Να μου κλείσει ο πατέρα το κινητό να δω. Πω 18 πήγε. Δεν πειράζει, να πάει 0. Καλύτερα. Γιούπι, εκεί που το έβαλα μπήκαμε. Πού είναι νικητός. Γρήγορα, τρέχα ρε μα. Πας καλά. Μη φωνάζει. Σαν να φεύγω να μιλάω. Όχι. Θυμηθείτε. Τρέχα. 4 πάμε. Γρήγορα. Μπρο, είσαι ηλίθιος. Τρέχα λίγο. Θα μας έβασαι στο κρεβάτι. Καλύτερα τώρα. Όχι, η πορτοκαλί είναι λεξμένη. Έχεις χάσει το κρεβάτι σου. Ναι. Ήσουν κίτρινο. Κολλά πορτοκαλί. Κίτρινος ήσουν. Δεν μπορώ ρε φίλε το κεφάλι μου. Γιατί όλοι φοράνε πανοπλία αδεσί. Αυτός ο έχει λαγκάρει. Τι είναι ήμουν άσπρος. Τα πράγματα, τι είναι έτσι. Κι άλλος ένας. Νάτος κι άλλος. Έσπασα μόνο μου το κρεβάτι. Τι ομάδα είναι. Α, είμαι μοβ. Δεν έχει χάσει το κρεβάτι της ή άσπρη.
Ναι, είχε χάσει και εκεί την όλα πέθανε. Όταν εννοώ πέθανε, καταλαβαίνεις τι εννοώ, Άνδρα. Όταν εννοώ ότι πέθανε, καταλαβαίνεις τι εννοώ, Όχι. Μπρο, γρήγορα, παίρνω από κέντρο. Πρέπει να σκοτώσουμε δική του εμείς. Τι είναι δική του, την άσπρη. Μπρο, γρήγορα. Να πάω κέντρο εγώ. Εντάξει, εγώ πάω κέντρο. Θα σου φέρω και items. Γρήγορα, τρέχοντας Ανδρέα, τρέχα λίγο Ανδρέα, να μπεις να σκοτώσουν, άμα σε σκοτώσουν πέθανες. Ναι. Έχεις χάσει το κρεβάτι σου. Όχι! Είμαι μαζάτο! Γιατί με σκοτώνουνε! Δεν μπορώ άλλο. Αρκετά άντεξα. Ωραία, προσπαθώ την ψυχολογία μου. Για να παίξω το μάτι. Τρία, 2, 1, go! Δείξε κάτι. Μαγκές. Συγγνώμη, αλλά αυτό το βίντεο. Σε λίγο θα το κλείσω. Δεν μπορώ άλλο. Έλα τώρα. Συγγνώμη, τι μαλακία. Να πω έχω κάποιες ομάδες εγώ όμως. Το αυτό θα το κάνω διπλό. Με 2 times. Όχι times, με 2 Fleston blocks. Όλο διπλά. Γιατί κάποιοι σκοτώνουν το κρεβάτι έτσι όπως είναι ένα απλά. Τώρα θα βάλω διπλά. Πότε πρόλαβε! Πότε πρόλαβε ότι πας! Πότε πρόλαβε και ανέβηκε πάνω μαλάκα! Όχι, ο μαλακισμένος! Μια φορά ακόμα. Μόνο μια φορά. Πήγε να μας πέσει το κρεβάτι. Μόνο μια φορά. Μια τελευταία φορά, μάγες. Μια τελευταία φορά. Και μετά πάει. Μια τελευταία φορά, δεν μπορώ άλλο. Μια τελευταία φορά. Δεν μπορώ. Αρκετά άντεξα. Πού είναι τώρα ο μαλάκας, να τους. Δεν λέω εσένα, αυτό πέρα λέω. Πήγα τώρα και το χτύπησα. Ωραία. Μπήκε στο χώρο μας, κανείς δεν θα μπει στο χώρο μας. Ο χώρο μας είναι ο ιερός, σίγουρα. Δεν θα να μπει κανείς, Άμα ήταν έτσι μάγκες όλη τη μέρα θα παίζα Bed Wars.
Να, παίζουμε ήδη σε τα 5 λεπτά. Μία ώρα παίρνω. Σε τα 5 λεπτά παίζουμε. Βγάζω γραφή οθόνης. Για να βγάλω εδώ στην YouTube, εσύ δεν νομίζω τι θα κάνω. Να μου τελειώσει και τα vlogs. Ρε είμαι μαλάκας. Τι έχω κάνει λάθος στη ζωή μου. Τι έχω κάνει λάθος στη ζωή μου, φίλε. Τι έχω κάνει λάθος στη ζωή μου. Τι έχω κάνει λάθος στη ζωή μου. Τι λάθος έχω κάνει. Έχω κάνει κάτι λάθος στη ζωή μου και γίνεται αυτό συνέχεια. Δεν νομίζω να έχω κάνει κάτι λάθος στη ζωή μου. Γεια σας μάγκες, αυτό είναι το βίντεο. Άμα θέλετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe, κάντε. Εγώ bye. Δεν μπορώ άλλο. Με πονάω το κεφάλι. Έχω σκοτωθήσα. Αυτό ήταν το μισό. Συνεχίζουμε. Θα βγάλω και part 2. Ότι θα κάνω αυτό το πάρτι πίστα και μετά θα βγάλω part 2. Και τώρα το κινητό θέλει φόρτιση. Το βάλω στη φόρτιση και μετά το ξανά τα αλλάξω. Τι ωραία αδελφάκια. Θα κάνω μόνο ένα σέρβερ. Το κεφάλι μου. Αχ, Μέση! Τι! Θα σταματήσω λίγο. Να σταματήσω. Αυτό το βίντεο πάει για part 2, bye.